Ονομάζομαι Ασημίνα Ιγκλέζου, η καταγωγή μου είναι από την όμορφη Ελλάδα. Είμαι αθλήτρια υπεραποστάσεων. Έχω επισκεφτεί αρκετές φορές το Νεπάλ και το αγάπησα για τους ανθρώπους, για τη ζωή του, για τη φιλοσοφία του. Ο δρόμος μου ήταν μέσα από το μεγάλο μονοπάτι των Ιμαλαίων, αλλά γνώρισα τις κορυφές και έτσι επιχειρώ το πρώτο μου Everest. Το Everest για μένα δεν είναι ένας σκοπός. Το Everest για μένα είναι μια φυσική εξέλιξη μέσα από τη διαδρομή μου που έκανα στα Ιμαλάια. Έτσι γνώρισα τα Ιμαλάια πιο καλά, τα βουνά και αυτές οι κορυφές τις είδα σαν κάτι που ήθελα να το γνωρίσω πιο καλά και νιώθω ότι τώρα είμαι έτοιμη για να καταλάβω το βουνό, να καταλάβω αυτή τη μαγεία που έχουν αυτές οι υπέροχες κορυφές γύρω μου. Και ξεκινάω από το Everest, γιατί είναι η υψηλότερη κορυφή του κόσμου. Δεν είναι μια προσπάθεια εντυπωσιασμού. Για μένα είναι μια διαδικασία η οποία έχει να κάνει, μια διαδρομή η οποία έχει να κάνει με εμένα προσωπικά, με το να γίνω καλύτερη, με το να προσπαθήσω να ξεπεράσω τους φόβους μου, τις δυσκολίες, αλλά να βρω και την περισσότερη δύναμη, να ξεπεράσω τα όρια μου. Αυτό είναι για μένα αυτή η διαδρομή. Η προετοιμασία είναι κάτι που είναι χρόνια, χτίζεις μέσα από τα βουνά, από το υψόμετρο, από την κόπωση, έρχεται η προετοιμασία. Όμως έτσι χτίζεται η αντοχή. Μέσα όμως είναι και η ψυχική δύναμη που πρέπει να έχεις, η υπομονή και η κατανόηση για το βουνό, η κατανόηση του εαυτού σου. Γιατί στο βουνό δεν κερδίζει ο πιο δυνατός, αλλά αυτός που μπορεί να διαχειριστεί τον εαυτό του. Το πιο σημαντικό για μένα είναι η επίγνωση του εαυτού μου. Είναι το να καταλαβαίνω πότε και πώς πρέπει να διαχειριστώ κάθε κατάσταση. Ο κίνδυνος είναι πάντα εκεί. Σκοπός είναι να μην τον αγνοείς, να μπορείς να τον αντιληφθείς, να τον διαχειριστείς και να μπορείς να το διαχειριστείς μέσα από το φόβο σου. Εκεί που φοβάσαι, δηλαδή να μην μπλοκάρεις, να μπορείς να τον διαχειριστείς. Σκοπός είναι να ακούς το βουνό, να το σέβεσαι, να μην το πιέζεις, να είσαι πάντα έτοιμος, ακόμα και να φτάσεις λίγο κοντά στην κορυφή, να μπορείς να γυρίσεις πίσω, να το σέβεσαι. Πάνω από όλο αυτό, σεβασμός για τον εαυτό σου και για το βουνό. Η επιτυχία για μένα είναι αυτό, να μπορείς να γυρίσεις πίσω ασφαλής, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Η κορυφή είναι η μισή διαδρομή. Η ολοκλήρωση είναι να γυρίσεις πίσω, ασφαλής. Η επιστροφή δηλαδή είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Ναι, η επιστροφή είναι το πιο σημαντικό. Ο εξοπλισμός για τέτοιες αποστολές είναι πάρα πολύ σημαντικός. Είναι αυτό που πρέπει να μην σε προδώσει, να είναι εκεί για σένα, είναι σε αυτό που στηρίζεσαι. Δεν χρειάζεται να είναι πολύπλοκος, απλός, αλλά να λειτουργεί όταν πρέπει. Φυσικά η στολή κορυφής, ναι. Για μένα, wow! Yes! It's crazy. It's very good. Τα γάντια κορυφής, το τζάκετ, το παντελόνι, όλα είναι πάρα πολύ σημαντικά, γιατί αυτά είναι εκεί στο βουνό για σένα εκείνη τη στιγμή που θα σε προστατεύσουν. Ο εξοπλισμός είναι πάρα πολύ βασικός και η ποιότητα των υλικών εξίσου είναι πολύ σημαντική.